σε ρωτώ, Ζούμπι, πού είναι η Τζέρι σήμερα? Με αυτή την ερώτηση είναι στο στόμα όλοι οι Eurofans τις τελευταίες ώρες που η Ουκρανία επέλεξε το τραγούδι της. Λέλεκα λοιπόν για την Ουκρανία, με ένα τραγούδι το οποίο μιλάει για επιστροφή, για εξελισμό, για στα γνωστά μονοπάτια που κινείται η Ουκρανία τα τελευταία χρόνια οριακά. Ένα τραγούδι το οποίο δεν είναι κακό, αλλά δεν είναι και ένα τραγούδι το οποίο μπορείς να πεις ότι θα βρεθεί δικαίως στη δεκάδα ή στην πεντάδα ή οπουδήποτε συνηθίζουμε να βλέπουμε την Ουκρανία τα τελευταία χρόνια. Σε κάποιους αρέσει, εγώ το βρίσκω οριακά βαρετό, μια συνταγή χιλιοϊπωμένη, στα βήματα της Τζαμάλα, αρκετά. Τη συχαίνομαι την Τζαμάλα, το μεταξύ παιδιά, τη συχαίνομαι. Η οποία Τζαμάλα είχε αναλάβει και όλη την καλλιτεχνική διεύθυνση της βραδιάς, εκπαίδευε τόσο καιρό τους υποψήφιους του φεστιβάλ, τους έκανε μαθήματα φωνητικής, τους έστεινε πάνω στο stage. Αυτό είναι θράσος, αν με ρωτάτε. Είναι θράσος. Και πάμε στο μεγάλο φαβορί, που ήταν η Τζέρι Χέιλ, που είναι η Τζέρι Ζούμπι. Αλλά το κυριότερο είναι, πού είναι η Τζέρι Ζούμπι? Η οποία με ένα τραγούδι που λέγεται Καθάρτικους είχε καταφέρει να δημιουργήσει πολλές προσδοκίες. Οι Eurofans λάτρεψαν το κομμάτι, οι περισσότεροι τουλάχιστον, και ήταν από τις φορές που έλεγαν όλοι ότι η Ουκρανία, παιδιά, θα είναι τύπου πεντάδα, μπορεί να το κερδίσει κιόλας και θα είναι επιτέλους δίκαιη αυτή η νίκη ή αυτή η πεντάδα. Βέβαια, τα προβλήματα με την Τζέρι ξεκίνησαν πάρα πολύ νωρίς. Μιλάμε για την Τζέρι Χέιλ, η οποία είχε εκπροσωπήσει και πρόπερση την Ουκρανία με το Τερέσα Μαρία, μαζί με την Αλιώνα Λιώνα. Αυτή γιατί τη λένε Αλιώνα Λιώνα? Κύπρια είναι. Οπότε είπαν να δοκιμάσει μόνη της βασικά η Τζέρι φέτος την τύχη της, με το Καθάρτικος όπως είπαμε. Ένα πολύ ωραίο τραγούδι, παιδιά, για μένα. Έτσι. Αλλά νομίζω ότι άρεσε σε όλους. Ή στους περισσότερους τουλάχιστον. Και τώρα, τι έγινε? Και η Τζέρι δεν πήγε και κατέληξε τρίτη. Η Τζέρι Χέιλ δεν τα πήγαινε καθόλου καλά με την παραγωγή της διοργάνωσης. Είχε αφήσει υπονοούμενο ότι την πολεμούν, ότι προσπαθούν να την κάνουν να φύγει από μόνη της, ότι το κλίμα είναι πάρα πολύ δυσάρεστο ανάμεσα σε αυτή και στην παραγωγή και ότι γενικά υπάρχει μια παγωμάρα έως αντιπάθεια. Δηλαδή χέσε μέσα. Σε όλο αυτό έρχεται να προσθεθεί και η προτροπή της Ρουσλάνα, που ήταν στην Κριτική Επιτροπή. Άλλη μία που συχαίνομαι, η οποία προέτρεψε τον κόσμο να στηρίξει τη Λέλεκα. Ανοιχτά. Δηλαδή είσαι στην Επιτροπή, στην Κριτική Επιτροπή, και αντί να είσαι αντικειμενικός, λες στον κόσμο στηρίξτε αυτό με τρόπο. Δεν θα μιλήσω γιατί είσαι απαράδεκτη. Βέβαια, πολλοί βγαίνουν και λένε ότι ρόλο έπαιξε και το ότι ο αδερφός της Τζέρι δεν έχει εμφανιστεί στο μέτωπο. Γιατί η Ουκρανία καλή Eurovision, αλλά βρίσκεται και σε μια εμπόλεμη κατάσταση. Οπότε το ότι ο αδερφός της Τζέρι δεν εμφανίστηκε ποτέ εκεί ήταν ένας ακόμα παράγοντας ο οποίος ενδεχομένως να της στέρισε τη νίκη. Που και η Τζέρι στην αρχή είχε κάνει και κάτι δηλώσεις τύπου θα το κερδίσω, θα κάνω, θα ράνω, που είχαμε πει όλοι ότι ξεκαβάλα λίγο, αλλά από την άλλη το σκέφτεσαι και λίγο παραπάνω και λες καλλιτέχνες είναι. Λογικό να απορροθούν με το κομμάτι τους και να θεωρούν ότι μπορούν να το κερδίσουν κιόλας. Όπως και να έχει, δεν πιστεύω ότι της άξιζε η τρίτη θέση ούτε στο κοινό, ούτε στην Κριτική Επιτροπή. Νομίζω ότι έχουν λογική βάση οι θεωρίες που λένε ότι εξαιτίας του αδερφού της το κοινό δεν τη στήριξε και εξαιτίας της Τζαμάλα και της Ρουσλάνα δεν τη στήριξε η Επιτροπή, η οποία Τζαμάλα στο παρελθόν είχε δείξει και αυτή ξεκάθαρη προτίμηση στη Λέλεκα, έτσι. Μην το ξεχνάμε αυτό. Που παιδιά, αν έχεις το Θεό σου, δηλαδή να έχεις τη φωνή της Τζέρι
που οκ, δεν ήταν η καλύτερη της εχθές, αλλά έχει πάει Eurovision, ξέρουμε τι μπορεί να κάνει live, μπορεί μια χαρά να τα κάνει όλα. Και να έχει την Τζαμάλ να σου λέει τι πρέπει να κάνεις. Και να σε σνομπάρει κιόλας. Όχι. Έλεος. Αυτά έγιναν πάνω κάτω. Η Ουκρανία πέφτει full στα ανταλλακτήρια, το οποίο σημαίνει ότι θα το δούμε και στα στοιχήματα να αποτυπώνεται αυτές τις μέρες αυτό. Το επέλεξαν. Προσωπικά δεν μου αρέσει και πάρα πολύ, έως καθόλου. Αυτά έγιναν και με την Τζέρι Χέι. Τώρα πείτε κι εσείς τη γνώμη σας, αν ήταν δίκαιο, άδικο, αν σας άρεσε το τραγούδι που επέλεξαν ή όχι. Αυτά ήταν μέσα στις άκρες όσα έγιναν. Γεια!